Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι του Τζιμάκι. Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με το πώς να τοποθετήσουμε εύκολα ένα κουρτινόξυλο σε μια μπαλκονόπορτα του σπιτιού μας. Θα πρέπει να γνωρίζετε ότι κατά την παραγγελία σας στο κατάστημα θα σας ζητήσουν εκτός από το είδος του κουρτινόξυλου και το μήκος του, το οποίο θα πρέπει να γνωρίζετε εξ αρχής. Εκτός και αν παραγγείλετε κουρτινόξυλα επεκτηνόμενα, σε αυτή την περίπτωση το μόνο που θα χρειαστεί να προσέξετε είναι το ελάχιστο μήκος τους. Πώς μετράμε το μήκος τους? Παίρνουμε το μέτρο μας και μετράμε αρχικά την πόρτα μας πόσο είναι. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε 15 εκατοστά δεξιά και 15 εκατοστά αριστερά. Οπότε το συνολικό μας μήκος θα είναι 1 μέτρο και 2 συν 30 πόντους 15 και 15, 1 μέτρο και 32 εκατοστά θα παραγγείλουμε τα κουρτινόξυλά μας. Εγώ τα έχω ήδη παραγγείλει, οπότε ας κάνουμε ένα unboxing τι περιέχει το κουτί μέσα. Εδώ είναι οι δύο ράγες που έχω παραγγείλει και έχουμε εδώ βλέπετε είναι οι βίδες με τα ούπα και έχει μέσα και άλλα κλειδάκια που θα μας χρειαστούν για να σφίξουμε κάποιες βίδες που έχει. Στην πορεία θα δείτε ότι όλες οι βίδες που αποτελείται αυτό το κουρτινόξυλο είναι με Allen. Θα σας δείξω στη συνέχεια πώς γίνεται. Ας δούμε τώρα ένα-ένα τα αντικείμενα που περιέχει το σετ. Τα εργαλεία που θα χρειαστείτε είναι αυτά που βλέπετε και στη φωτογραφία που ακολουθεί. Ξεκινώντας την τοποθέτηση, το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να κάνουμε είναι να σημαδέψουμε πού θα πάνε οι δύο βάσεις σαν αυτές που βλέπετε και στη φωτογραφία. Στο παράδειγμά μου υπάρχουν ήδη οι τρύπες, μιας και αντικατέστησα τα παλιά μου κουρτινόξυλα με νέο τύπο. Θα πρέπει να γνωρίζετε ότι τα στηρίγματα στις δύο άκρες πηγαίνουν 15 έως 25 εκατοστά δεξιά και αριστερά του παραθύρου και 5 εκατοστά περίπου πάνω από το πάνω μέρος του παραθύρου μας. Πώς μετράμε τα δύο σημεία μας? Με το μέτρο μας μετράμε από τη γωνία του παραθύρου και δεξιά 15 εκατοστά και τοποθετούμε μία μολυβιά. Το ίδιο κάνουμε και στην αριστερή πλευρά μας. Πάμε να το δούμε. Έτσι, στη συνέχεια χρησιμοποιούμε το αλφάδι μας. Στο σημείο αυτό θα χρειαστεί να έχουμε και μία σκαλίτσα για να σημαδέψουμε. Παίρνουμε το αλφάδι μας και τοποθετούμε αυτόν εδώ το δείκτη, τη φυσαλίδα στο κέντρο ανάμεσα στις δύο γραμμές, όπως βλέπετε και στη φωτογραφία. Χρησιμοποιούμε το αλφάδι μας στην ουσία για να επεκτείνουμε τη γραμμή που έχουμε κάνει από τους 15 πόντους πριν εδώ στο σημείο που θέλουμε. Τοποθετούμε το αλφάδι μας, ο δείκτης να βρίσκεται στο κέντρο από τις δύο γραμμές όπως σας έδειξα και με τη μολυβιά μας που έχουμε κάνει στους 15 πόντους εδώ να είναι παράλληλα με το αλφάδι και αφού είναι ευθεία το κομμάτι αυτό τοποθετούμε μία γραμμή κάθετη εδώ. Έτσι, αφού κάνουμε το ίδιο και στην απέναντι μεριά, στη δεξιά. Έχω μετρήσει 15 πόντους από την από εδώ μεριά. Έτσι, στη συνέχεια βρίσκουμε το κέντρο του παραθύρου και μετράμε με το μέτρο μας 5 εκατοστά προς τα πάνω και κάνουμε μία μολυβιά στο σημείο αυτό. Έτσι, στη συνέχεια παίρνουμε το αλφάδι μας και έναν ίσιο πύχη
ή τάβλα, εάν έχετε. Θέλουμε να είναι ευθύγραμμο το κομμάτι αυτό που θα διαλέξετε. Και παίρνουμε και το μολυβάκι μας και αφού τοποθετούμε το αλφάδι μας περίπου στο κέντρο από τον πύχη που πήραμε, κοιτάζουμε αυτόν εδώ το δείκτη να είναι στο κέντρο από τις δύο μολυβιές και από κάτω από τον πύχη βλέπουμε είναι η μολυβιά που μόλις κάναμε, η 5 πόντι, και τοποθετούμε ακριβώς κάτω από τον πύχη μία κάθετη γραμμή η οποία έρχεται και τέμνεται μαζί με την οριζόντια γραμμή που είχαμε κάνει πριν. Το ίδιο κάνουμε και αριστερά. Και έτσι έχουμε τα δύο σημεία που θέλουμε. Ένα δεξιά και ένα αριστερά. Αφού έχουμε τα δύο σημεία μας, κάνουμε τις τρύπες μας με το τρυπάνι, όπως σας έχω δείξει στο προηγούμενο βίντεό μου. Πατήστε στο πάνω μέρος δεξιά του βίντεο, στο μήνυμα που βγαίνει, πώς κάνω τρύπες με το τρυπάνι, για να δείτε τον τρόπο. Και αφού έχουμε κάνει τις τρύπες με το τρυπάνι μας, βιδώνουμε τις βίδες μας, ώστε να σφίξουν οι βάσεις μας αρκετά καλά. Θα βιδώσουμε τη βάση μας σταθερά στον τοίχο και στη συνέχεια το καπάκι το παίρνουμε και το βιδώνουμε στη βίδα αυτή. Το ίδιο κάνουμε και από αριστερά. Προσέχουμε μόνο το καπάκι που βιδώνουμε, έχει μία βίδα άλεν εδώ, να βρίσκεται προς το πάνω μέρος η βίδα άλεν για να μην φαίνεται από το κάτω μέρος όπως το κοιτάζουμε. Στη συνέχεια παίρνουμε αυτό εδώ το σωληνάκι και το τοποθετούμε μέσα στο στήριγμα. Όπως σας δείχνω. Συνέχεια παίρνουμε το άλεν μας και βιδώνουμε αυτήν εδώ τη βίδα που σας δείχνω. Εάν δεν μπαίνει το σωληνάκι μέσα, θα χρειαστεί να την ξεβιδώσουμε λίγο. Τη σφίγγουμε αρκετά καλά. Και στη συνέχεια παίρνουμε αυτό εδώ, το στήριγμα, και το τοποθετούμε περίπου, μετράμε με το μέτρο μας, 5 εκατοστά όπως σας δείχνω. Και αφού έχουμε μετρήσει το σημείο από βίδα σε βίδα, 5 εκατοστά, σφίγγουμε αυτήν εδώ τη βίδα που σας δείχνω, αρκετά καλά. Το ίδιο κάνουμε και στο άλλο κομμάτι. Τοποθετούμε το ένα σωληνάκι μαζί με τη βάση στη θέση του και βιδώνουμε αρκετά καλά. Δεν χρησιμοποιούμε ποτέ υπερβολική δύναμη κατά το σφίξιμο, γιατί υπάρχει κίνδυνος να χαλάσουν τα πάσα. Κοιτάζουμε να είναι κάθετα και σφίγγουμε αυτήν εδώ τη βίδα που σας δείχνω. Τη σφίγγουμε αρκετά καλά. Το ίδιο κάνουμε για την αριστερή μεριά. Στη συνέχεια παίρνουμε τη μικρή σωλήνα, η οποία πάει στο πίσω μέρος, και περνάμε τους μισούς κρίκους μέσα από ό,τι περιέχει το σετ. Οι άλλοι μισοί θα πάνε στο μπροστά σωλήνα. Πρέπει να περάσουμε τους κρίκους από πριν μέσα.
και τοποθετούμε το σωλήνα στην ειδική υποδοχή που έχει. Τον σπρώχνουμε προς τα αριστερά και στη συνέχεια, αφού τον φέρνουμε στη δεξιά υποδοχή, τον περνάμε μέσα, όπως σας δείχνω. Τώρα προσπαθούμε να μοιράσουμε την απόσταση αυτή εδώ που εξέχει, από δεξιά να εξέχει το ίδιο και προς τα αριστερά. Το κάνουμε λίγο με το μάτι, παίρνουμε και το μέτρο μας, το μετράμε, να είναι η ίδια απόσταση. Και αφού έχουμε μετρήσει τις δύο άκρες, βιδώνουμε αυτήν εδώ τη βίδα που σας δείχνω. Τη σφίγγουμε αρκετά καλά. Κάνουμε το ίδιο και από αριστερά. Και αφού σφίξουμε τις βίδες, τέλος παίρνουμε τη μεγάλη σωλήνα, τοποθετούμε τους τελευταίους κρίκους μέσα, τοποθετούμε σε αυτό εδώ το σημείο, μοιράζουμε πάλι την απόσταση να απέχει το ίδιο δεξιά και αριστερά από το στήριγμά μας. Εγώ στο σημείο αυτό γνωρίζω είναι 5,7 χιλιοστά, ας πούμε, το τοποθετώ πολύ γρήγορα. Είναι το ίδιο με το από πίσω κομμάτι, το οποίο τοποθέτησα νωρίτερα, έτσι, είναι 5,7 χιλιοστά. Και σφίγγουμε αυτήν εδώ τη βίδα που σας δείχνω. Κάνουμε το ίδιο και από δεξιά. Έτσι, αυτές οι δύο βίδες που σφίγγουμε, και η από μέσα αλλά και αυτή εδώ, είναι για να μην σέρνει δεξιά-αριστερά η ράγα μας. Το κρατάει σταθερό, έτσι, βλέπετε. Και τέλος, έχουμε να τοποθετήσουμε τα διακοσμητικά δεξιά και αριστερά από τις δύο ράγες. Προσέχουμε μόνο, έχει μια βίδα εδώ, αυτή η βίδα, όπως είπαμε και πριν, να τοποθετείτε προς το ταβάνι, ώστε όταν το κοιτάμε από κάτω να μην φαίνεται η βίδα. Το πιέζουμε όσο μέσα πηγαίνει και βιδώνουμε τη βίδα. Δεν ασκούμε υπερβολική δύναμη στη βίδα, γιατί μπορεί να χαλάσουμε τα πάσα. Κάνουμε το ίδιο και από αριστερά. Και έχει και δύο τάπες η μέσα ράγα. Αυτές εδώ. Τοποθετούμε και αυτές. Έτσι, και είμαστε έτοιμοι. Το μόνο που μένει είναι να τοποθετήσουμε την κουρτίνα μας. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Θα τα πούμε σε επόμενα βίντεο. Έως τότε, γεια σας!